Ριγκατόνι με βότκα και σολομό. Υλικά για 2 άτομα. 100 γραμμάρια καπνιστός σολομός. 300 γραμμάρια ριγκατόνι. 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος πλήρης. 100 γραμμάρια βότκα ή τσίπουρο χωρίς γλυκάνισο. Μισό ξερό κρεμμύδι πολτοποιημένο. Λίγο ξύσμα λεμονιού, λίγο χυμό λεμονιού. Πιπέρι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Βράζετε τα μακαρόνια 2 με 3 λεπτά λιγότερο από τον χρόνο που αναγράφετε στη συσκευασία. Κρατάτε ένα φλιτζάνι του ελληνικού καφέ από το νερό που έβρασαν. Σε ένα αντικολλητικό τηγάνι ρίχνετε 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Το αφήνετε να ζεσταθεί. Ρίχνετε το κρεμμύδι και ανακατεύετε για 2 λεπτά. Κόβετε με τα δάχτυλά σας το σολομό σε κομμάτια. Το ρίχνετε στο τηγάνι. Ανακατεύετε. Ρίχνετε πιπέρι. Προσθέτετε την κρέμα γάλακτος. Ρίχνουμε και την βότκα. Αφήνετε να βράσουν για 1 λεπτό. Προσθέτετε τα μακαρόνια. Ανακατεύετε καλά. Τρίβετε λίγο ξύσμα λεμονιού. Προσθέτετε μερικές σταγόνες χυμό. Ρίχνετε λίγο από το νερό που έβρεσαν τα μακαρόνια. Όταν δείτε ότι η σάλτσα δένει, το φαγητό είναι έτοιμο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.